μετά από ρηματοφόρα στην κεφαλή της πορείας, οι εργαζόμενοι στο δημόσιο τομέα έστειλαν το δικό τους μήνυμα διαμαρτυρίας. Δάσκαλοι, νηπιαγωγοί, καθηγητές, γιατροί, εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, υπάλληλοι του Πανεπιστημίου και πολλοί ακόμα εργαζόμενοι στο δημόσιο έδωσαν το παρόν στη συγκέντρωση που έγινε στην πλατεία Γεωργίου και την πορεία που ακολούθησε στο κέντρο. Οι ΑΔΔΗ και άλλες συνδικαλιστικές οργανώσεις είχαν προκηρύξει για σήμερα 24ωρη απεργία. Πάρτε μέτρα τώρα για την υγεία και την ασφάλεια των σχολείων μας. Στην πόλη μας έχουμε τα πρώτα κρούσματα σε σχολεία. Βλέπετε ότι τίποτα δεν γίνεται, δεν γίνονται εχνηλατήσεις, δεν γίνονται τεστ στους εκπαιδευτικούς. Διεκδικούμε μαζικά τεστ στους εκπαιδευτικούς και στους μαθητές. Όπου υπάρχει κρούσμα να γίνονται τεστ, να υπάρχει η καθαριότητα που χρειάζεται με προσλήψεις από το κράτος και εργαζόμενα στην καθαριότητα. Να υπάρχει ζαστική προστασία των ομάδων, των εκπαιδευτικών που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες. Διεκδικούμε τη μη κατάργηση του βαρέου και ανθυγινού, προσλήψεις μόνιμου προσωπικού σε όλο το δημόσιο αλλά και ειδικά στις καθαριότητες και καλύτερες συνθήκες εργασίας και προστασία από τον κορονοϊό. Να σπάσει αυτός ο νόμος που πρέπει τα σωματεία να είναι στο 50-1 για να αποφασίζουν. Δεύτερον, δεν θέλουμε την ηλεκτρονική ψηφοφορία γιατί διαλύει τα συνδικάτα. Τρίτον, ζητάμε από την κυρία Κεραμέο ένα και απλό, εμείς ως δάσκαλοι, να παραιτηθεί. Είναι το μόνο που μπορεί να κάνει. Γιατί για δύο μάσκες έγινε η μάχη, για ένα παγουρίνο και ακόμα είμαστε στα 28 τμήματα, οι καταλήψεις συνεχίζονται και δεν μπορούν να δώσουν λύση. Η κατάσταση στο Πανεπιστήμιο είναι όπως είναι και στην υπόλοιπη παιδεία. Τα μέτρα για τους φοιτητές δεν έχουν φτάσει ακόμα σε σχέση με την πανδημία. Οι μάσκες δεν έχουν δοθεί ακόμα στα παιδιά, ούτε μάσκες ούτε απολυματικά. Την καθαριότητα προσπαθούν να την αντιμετωπίσουν με υπερορίες των ήδη υπαρχόντων καθαριστριών χωρίς να γίνει ούτε μία πρόσληψη. Έχουμε συνεχή κρούσματα, μερικά από τα οποία τα ξέρετε, αλλά είναι και άλλα τα οποία κρύβονται. Δηλαδή ούτε οι εργαζόμενοι ούτε οι φοιτητές ξέρουν πού ακριβώς ξεσπάνε αυτά τα κρούσματα. Με αποτέλεσμα, όπως καταλαβαίνετε, να μην μπορούμε να πετύσουμε και τα αντίστοιχα μέτρα. Στη συγκέντρωση παρέστη ο Δήμαρχος Πατρέων και αντιδήμαρχοι. Η πολιτική που ακολουθείτε, του να μην έχουμε προσωπικό, να μην υπάρχει χρηματοδότηση, να κοιτάζουμε τελικά να γίνει όλος ο δημόσιος τομέας ένας ελεγκτικός μηχανισμός για να παίρνουν τις δουλειές ο επιχειρηματικός τομέας, τα αποτελέσματα που βγαίνουν και εκ του αποτελέσματος κρίνοντας, βλέπουμε ότι αυτό είναι εις βάρος του ελληνικού λαού. Άρα λοιπόν χρειάζεται η δική μας αντίδραση και η οποία θα πρέπει να είναι μαχητική. Οι εργαζόμενοι στο δημόσιο τόνισαν ότι θα επανέλθουν με νέες κινητοποιήσεις αν δεν αλλάξουν τα δεδομένα και δεν ληφθούν μέτρα προστασίας από τον κορονοϊό.